Βοηθός καθαρίζει, ο Μούτσος καθαρίζει τα ψάρια και εγώ κατευθύνομαι αυτή τη στιγμή λοιπόν προς το τηγάνι, εδώ πέρα που είναι το τηγάνι, και εδώ πέρα αρχίζουμε και τηγανίζουμε και σε λίγο θα αρχίσει το τσιπουράκι. Αυτή είναι η θάλασσα στο πανέμορφο σπίτι του φίλου μου του Θοδωρή. Ο φίλος μου Θοδωρής στην κουζίνα καθαρίζει τα ψάρια, η κυρία Ρένα τρώει ως συνήθως, και οι υπόλοιποι δουλεύουμε. Ο Μούτσος περιμένει να πάρει ψάρια, να καθαρίσει. Ναι. Λοιπόν. Να δουν τα ψάρια τώρα που παίρνω για καθάρισμα. Μπαρμπουνάκι. Εδώ πέρα, λοιπόν, εμείς τρώμε τα μικρά, δεν πειράζει, τα μεγάλα θα τα φάνε οι φίλοι μας.